και φίλοι μου αγαπημένοι και πάλι μαζί. Σήμερα, Μιχάλη μου, θα φτιάξω ρεβίθια. Γιαχνίν στο φούρνο, μέσα στην κατσαρόλα, αλλά η κατσαρόλα μου τούτη θα μπει στο φούρνο, φίλες μου, με όλα αυτά τα λαχανικά. Μαζί με σπανάκι, φίλες μου, εξαιρετικό. Έχουμε ακόμη ένα βίντεο για ρεβίθια. Είναι με σέλενο. Θα το κάνουμε και με σπανάκι σήμερα. Είναι εξαιρετικά, θα δείτε, εύκολο φαγητό. Ωραιότατα φίλοι και φίλες. Συνεχίζουμε με τα υλικά. Έχω βάλει από έψες το βράδυ, φίλες μου, 500 γραμμάρια ρεβίθια, τα ξηρά, τα σωστά, με τη φλούδα, μαζί με 1,5 λίτρο κρύο νερό. Βλέπετε πως έχουν διπλασιαστεί. Για να μουλιάζουν όλο το βράδυ. Ναι, και να ψηθούν σήμερα. Θα χρησιμοποιήσω σπανάκι πλυμμένο, κομμένο. Είναι μία δέσμη 250 γραμμάρια. Έναν κρεμμύδι μέτριον προς μεγάλο, είναι 200 γραμμάρια. Έναν καρότο, πάλι μέτριο, είναι 150 γραμμάρια το καρότο μου. Μία πατάτα μέτρια, κομμένη σε μικρά κυβάκια, είναι 150 γραμμάρια. Έναν κύβο λαχανικό, όποια θέλει το βάζει. Και μία κουταλιά κέτσαπ, είναι περίπου 15 γραμμάρια. Έναν ποτήρι, τυριμμένη ντομάτα, είναι 200 ml. 150 ml ελαιόλαδο, 3 τέταρτα του ποτηριού. Πάντα στα φαγητά μας, φίλες μου, να βάλουμε ελαιόλαδο και θα βάλουμε μια κουταλιά αλάτι και να δοκιμάσουμε βέβαια και στο τέλος το πιπέρι και μισό κουταλάκι κάρι για να το κάνουμε έτσι λίγο πικάντικο. Ωραία, συνεχίζουμε. Τώρα θα φύγω το νερό που τα έχω μουλιάσει και θα βάλω άλλο καθαρό φρέσκο νερό. Πάμε. Σε πλένω. Και τα βάζω πίσω στην κατσαρόλα μου. Και θα μετρήσεις 2 λίτρα νερό. Και θα μετρήσω 2 λίτρα νερό για να τα βάλω να ψηθούν. Ούτε πολύ, ούτε λίγο. Ναι, θα δείτε τη διαδικασία. Λέει ότι άμα βάλεις πολύ νερό. Όχι, θα βάλουμε τόσο όσο χρειαζόμαστε να ψηθεί, διότι θα εξατμιστεί αρκετό μέχρι να ψηθούν τα όσπρια μας. Αλλά θα χρησιμοποιήσω και που θα βάλω την κατσαρόλα την άλλη στο φούρνο. Λοιπόν, από ό,τι βλέπω άρχισε να δημιουργείται αφρός. Θα περιμένουμε ακόμα λίγο να μαζευτεί όλος ο αφρός και μετά να τον αφαιρέσεις. Μαζεύουμε. Μαζεύουμε, εντάξει. Αφαιρούμε τον αφρό λίγο. Θυμίζει μου τον αφρόν με τα αρκατένα. Μαζεύεται, αφαιρείται. Πρέπει να αφαιρεθεί αυτός ο αφρός. Ναι. Άρα όταν βράσει το νερό και αρχίσει και κοχλάζει, αρχίζει να δημιουργείται και ο αφρός. Και πρέπει να αφαιρεθεί. Οπότε πρέπει να έχετε έννοια να είστε κοντά για να τον αφαιρέσετε. Για να μην έχετε απρόπτα Ατυχήματα. Έχουμε ρεβιθάδα, Μιχάλη, ωραία, για τώρα το χειμώνα και τις νηστείες. Έχουμε τα ρεβίθια με σέλενο, έχουμε χούμους. Είναι εξαιρετικοί, φίλες μου. Αφαιρέσαμε τον αφρό. Έχει φύγει όλος ο αφρός. Οπότε τώρα όποιος θέλει μπορεί να συνεχίσει το ψήσιμο με ακάλυπτη την κατσαρόλα και όποιος θέλει να κερδίσει χρόνο μπορεί να την κλείσει για να ψηθούν πιο γρήγορα. Θα κάνουμε και εξοικονόμηση ενέργειας. Μόλις αρχίσει να τμίζει θα χαμηλώσουμε τη φλόγα. Τι είναι, μυρίζουν ότι ψηθήκαν? Ναι, έναν 20 λεπτό περίπου. Μέσα στη πρέστο. Μέσα στη πρέστο. Κύτρα πιέσιο. Η χρόνη είναι σχετική διότι ρεβίθια από ρεβίθια είναι διαφορετικό χρόνο. Εγώ καταλάβω τα από την μυρωδιά. Εσάτε ένα να βεβαιωθείτε ότι τρώγεται άνετα και ωραία. Αν θέλει ακόμα λίγο ψήσιμο δώστε του χρόνο να ψηθεί γιατί δεν θα ψηθεί άλλο στο φούρνο. Όχι, και χωρίς αλάτι είναι να πούνε. Για να μην μας το αλάτι θα μπει μετά. Κοίτα ρεβίθια μας. Βεβαίως, τρώγονται. Η Ελίζα τρώει ένα και τρώγεται πολύ μαλακό. Ναι, πόσο να ανοίξα. Και είναι τα ρεβίθια με τη φλούδα τους. Με τη φλούδα. Ανάψαμε ήδη το φούρνο μας στους 200 βαθμούς Κελσίου στον αέρα και... Όπως είναι μες στην κατσαρόλα μου, κρεμμύδι, κέτσαπ, ο κύβος λαχανικών, η πατάτα, το καρότο. Ναι. Θα προσθεθούν και τα ρεβίθια. Τριπλασιαστήκαν από τα ξερά που ήταν. Ναι. Και όπως видες θα βάλεις και κάποιο ζωμόν από αυτόν το νερό. Τούτο θα χρησιμοποιήσω. Θα μπει το σπανάκι. Προσθέτεις το λιμμένο σπανάκι και τριμμένη ντομάτα φαντάζομαι και το ελαιόλαδό μας. Τώρα θα βάλεις αλάτι, είπες. Ναι, τώρα. Δεν βάλαμε αλάτι όταν τα βράζαμε. Το σπανάκι μας θα κάτσει σιγά σιγά. Θα μπει η ντομάτα. Το ελαιόλαδο. Το ελαιόλαδο μας. Τα 150 ml ελαιόλαδο. Αλάτι. Περίπου μια κουταλιά. Θα δοκιμάσουμε, φίλες μου, και να βάλουμε κι άλλο.
κρυβαστεί. Βεβαίως. Το καθένας μπορεί να βάλει και στο πιάτο του. Το Πιπέρι τώρα. πιπέρι μας. Φρεσκοτριμμένο πιπέρι. Τριμμένο, όσο θέλουμε ο καθένας, μισό Μάλιστα, είναι κουταλάκι. θέμα γούστου. Και το κάρι μας. Και μισό κουταλάκι κάρι. Ναι, τούτα θέλετε βάζετε τα φίλες μου. Όσο ζουμίν έμεινε, θα το μετρήσω. Μέτρα. Λέει, είναι μισό λίτρο. Άρα πάει και μισό λίτρο νερό από το βράσιμο των ρεβιθιών, από το ψήσιμο τους. Θα κάτσουν τα κάτω Μιχάλη. Βέβαια να κάτσουν. Και αν χρειαστούμε κι άλλο να βάλουμε. Οπότε δεν το έβαλες όλο, έβαλες τα 400, άφηκες 100 ml πίσω, έβαλες 400 ml ζωμών και άφησες 100 ml πίσω αν χρειαστεί να το προσθέσεις. Ναι, να κατεύχουμε Να καλά. κατέβεις, ναι. Είδες που έκατσε το σπανάκι που ζεστάθηκε. Βέβαια. Και θα πάει σκεπασμένο τώρα στο φούρνο, στη μέση του φούρνου. Πάει καλά το φαγητό μας. Πάρα πολλά ωραία. Μετά από 3 τέταρτα, από 45 περίπου λεπτά, βλέπουμε το φαγητό μας. Έχει ωραία. Θέλει ακόμα λίγο. Δεν είναι τα ωραία που στρώσε. Καλή δε. Ναι. Γιατί ωραία χρώματα. Ώστε θέλει ακόμα ψήσιμο. Θέλει. Μια και τέταρτο θέλει το. Εμείς επειδή επεινάσαμε, βιαστήκαμε. Θέλει την ώρα του. Μετά από μία ώρα θα μπει και λίγο ξεσκέπαστο. Θέλει και το ζουμάκι του. Πάτε, σβήνουμε το. Μια και- Έτοιμο μετά από μία ώρα και 15 λεπτά. Ναι. Στο τέλος αφήσαμε το και ξεσκευαστό. Εξαρτάται και από το φούρνο, Μιχάλη μου. Έτοιμο το φαγητό μας, τελειωμένο. Και καλή μας όρεξη. Έτοιμη και η ζαλατίνα μας, Μιχάλη. Θα το απολαύσουμε μαζί με ζελατίνα. Ναι. Ωραία. Έτοιμα και τα ρεβίθια με το σπανάχι. Γιαχνί στο φούρνο, φίλες μου, με τα συνοδευτικά του, με λίγο κρασάκι. Είναι μέλι, πραγματικά μέλι. Με πάστα ελιάς πάνω σε ψωμάκι, κρεμμυδάκι. Έτσι με λίγη ζαλατίνα που έχουμε φτιάξει θα το συνοδεύσουμε. Ώρα καλή και ώρα χρυσή, όπως λέει και η Λίζα. Ήρθε η ώρα να απολαύσουμε τα ρεβίθια μας γιαχνί στο φούρνο με σπανάκι. Και ψωμάκι με πάστα μαύρης ελιάς. Ακόμα μια συνταγή, φίλες μου, από μένα, με Σιγά πολύ σας. αγάπη. Ωραιότατα φίλοι και φίλες. Καθυστερήσαμε λίγο να τα ψήσουμε, έτσι να περιμένουμε να φάει στο πιάτο. Όχι, όχι. Ρε μανά μου, γιατί όλοι πεινάμε. Διά τους άλλη γλύκα, άλλη γεύση. Άντε, φίλες μου. Θα το φάω με την ησυχία μου, να είστε καλά. Ησυχία. Έρχομαι κι εγώ. Like, μην το ξεχάσετε, κλείστε το εγγραφείο όσοι δεν το κάνατε και να είστε καλά. Μιχάλης, Πάρα πολλά ωραία. Καλοψημένα. να το κλείσω. Κλείστε το. Κλείστε το να φάμε με ησυχία.